για μας είναι πάρα πολύ ιστορική. Και είμαι ειλικρινά πάρα πολύ συγκινημένος, γιατί βρίσκομαι με μύθους του κυπριακού ποδοσφαίρου. Σήμερα είναι 13 του Νιόβορη του 2017. Πριν 57 ακριβώς χρόνια, αυτοί οι θρύλοι με το καλημέρα της ίδρυσης της Κυπριακής Δημοκρατίας απετέλεσαν την πρώτη μειχτή Κύπρου. Μειχτή ονομαζόταν τότε. Και έδωσαν τον πρώτο αγώνα στο παλιό Γασιμπή. Κατάμεστο. 12.000 Κύπροι φύλαθλοι να δουν την ομάδα της δικής τους πατρίδας που πριν μερικούς μήνες είχε καταξιωθεί να αποκτήσει την ελευθερία της. Σε εκείνο το ιστορικό πρώτο μάτς της μειχτής Κύπρου είχαμε και το πρώτο τιμητικό αποτέλεσμα, την ισοπαλία απέναντι στην Εθνική Ισραήλ. Με σκόρε το Σαλί που σήμερα βρίσκεται στην Αυστραλία. Είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα να είμαι σήμερα με αυτούς τους θρύλους. Τον Νίκο τον Ελευθεριάδη, τον τότε τερματοφύλακα, μαζί με άλλα δύο στελέχη της Ομόνοιας, τον Ανδρέα τον Κακουλή, αλλά και τον Μεγάλο Πάκο. Όπως επίσης και τον Μιλτή, τον Μιχαηλίδη, του τότε πεζοπορικού, τον Ζάγκυλο της Ανόρθωσης, αλλά και τον Πανίκο τον Κρυστάλλι του Απόλλωνα. Αυτοί είναι οι θρύλοι, αυτά είναι τα πρότυπα και ο Δημοκρατικός Συναγερμός θα κάνει πράξη αυτό που οφείλαμε σε αυτούς τους θρύλους του κυπριακού ποδοσφαίρου. Θα είμαστε δίπλα τους για την σωστή και δίκαιη αναγνώριση και χωρίς να λέω πολλά λόγια, με αυτούς τους ανθρώπους που οφείλουμε πολλά ως κυπριακό ποδόσφαιρο, θα είμαστε δίπλα τους, γνωρίζοντας και αναγνωρίζοντας το πόσο αδικημένοι νιώθουν και αισθάνονται. Θέλω να σας ευχαριστήσω, γιατί αν σήμερα μιλάμε για τα επιτεύγματα του κυπριακού ποδοσφαίρου, είναι γιατί στα δύσκολα εκείνα χρόνια, όπου με δυσκολία έπρεπε κάποιος να βγάζει το ψωμί του, έπρεπε και από δικά του έξοδα να αγοράζει και τα παπούτσια και τις αθλητικές στολές, για να δίνει τον αγώνα, τότε ήταν που δινόντουσαν οι αγώνες για τη φανέλα. Αυτές τις ιστορικές στιγμές εμείς δεν θα αφήσουμε ποτέ ο χρόνος να τις ξεθοριάσει. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για ό,τι κάνετε για το κυπριακό ποδόσφαιρο. Ευχαριστώ.